Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα κάνουμε λίγα συμμαζέματα, γιατί ο καιρός δεν βοηθάει να κάνουμε διάφορες εργασίες στον κήπο. Είναι πολύ βροχερός τις τελευταίες μέρες και δεν μας αφήνει ούτε να προετοιμάσουμε τον κήπο μας στον ανοιξιάτικο. Οπότε ας κάνουμε λίγα συμμαζέματα, να μην τα έχουμε αυτά στο νου μας για αργότερα, έτσι να έχουμε να ασχοληθούμε μετά μόνο με τον κήπο και τα φυτέματα. Έτσι κι αλλιώς θα πρέπει να καθαρίσουμε τον τόπο από τα κλαδιά, από τα κλαδέματά μας εδώ, από τα δέντρα, τα πρώτα που κλαδέψαμε, γιατί θα ακολουθήσουν τα κλαδέματα της ελιάς και θα είναι χειρότερα, θα μαζευτούν πολλά. Οπότε καλύτερα λίγο-λίγο να ξεμπερδεύουμε με το καθένα. Απέφυγα να κλαδέψω τις ελιές ακόμα, γιατί περιμένουμε παγωνιά στο τέλος, στην αρχή μάλλον της εβδομάδας, από Δευτέρα Τρίτη, και λέω καλύτερα να μην το ρισκάρω, ας τα αφήσουμε να περάσει και αυτή και κλαδεύουμε μετά. Έτσι και αλλιώς είναι νωρίς ακόμα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Θα πάρω όλα τα κλαδιά από την αχλαδιά, τη βερικοκιά, την καρυδιά, τα κλαδέματά μου και θα τα κάνω wood chips για να τα έχουμε για τον κήπο και για τα δέντρα μας να μοιράζουμε γύρω-γύρω από τη ρίζα, έτσι ώστε να επιβραδύνουμε την ανάπτυξη των ζυζανίων. Θα δούμε αν μας μείνει καθόλου για να προσθέσουμε στο κομπόστ. Θα καθαρίσω λίγο αυτή τη γωνιά από τα κλαδιά για να βάλω εδώ ένα μεγάλο σάκο που έχω για να μαζεύω μέσα τα τρίματα, τα wood chips. Είναι πολύ βολικό γιατί έχει μεγάλη χωρητικότητα και μπορείς να τα αποθηκεύεις εδώ για μεγάλο διάστημα και να παίρνεις από μέσα όσα πριονίδια χρειάζεσαι, όσα wood chips χρειάζεσαι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω φέρει το μικρό σήμερα. Είναι πολύ βολικό. Με λίγα μέτρα καλώδιο μπορείς να το πας και να το γυρνάς πολύ εύκολα σε όλες τις μεριές. Και η δουλειά μου θα γίνει πολύ πιο εύκολη με την ψαλίδα. Κάποια που έχουν λεπτά κλαδάκια να παρακλαδίζουν, τα παίρνει, αρκεί να είναι εύκαμπτα. Σε κάποια που είναι ψηλά και μεγάλα δεν υπάρχει πρόβλημα, αρκεί να τους γίνει η αρχή, μετά το γρανάζι το τραβάει από μόνο του. Ακόμα και στις βερικοκιάς που έχει πολλά παρακλάδια, αρκεί να του κάνεις την αρχή, μετά σουρώνει. Αρκεί να είναι εύκαμπτα, ευλίγιστα. Θα το δοκιμάσω και με αυτό. Θα πηγαίνει καλά. Είμαι ευχαριστημένος για τα λεφτά του και την ευκολία που σου παρέχει να το μετακινείς εύκολα
σε διάφορες μεριές του κήπου για τα μικρά κλαδάκια είναι ό,τι πρέπει. Και όταν έχω διάφορα μικρά, εάν δεν έχει πρόβλημα στην εισαγωγή, μπορώ να τα βάλω όλα μαζί. Αυτό που εξυπηρετεί πολύ είναι ότι το γρανάζι θα τραβάει από μόνο του μέσα. Δηλαδή, καθώς το ακουμπάς, καθώς βάζεις ένα μέσα, μπορείς να φύγεις να βρεις ένα καινούριο και αυτό θα έχει τραβήξει το προηγούμενο και θα έρθεις να κουμπίσεις το επόμενο. Έτσι δεν σταματάς τη δουλειά. Και έχει αυτό το πλαστικό έμβολο, έτσι ώστε εάν κολλήσει με κάποια ψηλά συνήθως που καμιά φορά μένουν, μπορείς να πατήσεις και να τα προχωρήσεις. Εδώ, όπως βλέπετε, έχει ένα διακόπτη on-off και έχει τις δύο κατευθύνσεις προς τα που να γυρίζει το γρανάζι. Σε περίπτωση που κολλήσει κάποιο κλαδάκι, πατάμε 2 φορές το προς τα πάνω, το βέλος που ρίχνει προς τα πάνω και γυρίζει ανάποδα, έτσι ώστε το ξεμπλοκάρει. Και μετά πάλι stop και το βάζουμε στην κανονική του λειτουργία. Από αυτή την πλευρά έχει έναν μοχλό, τον οποίο γυρίζοντάς το φέρνουμε το μαχαίρι πιο κοντά στο γρανάζι. Αυτό είναι το τέρμα του. Βέβαια αργεί περισσότερο όταν το έχουμε στο τέρμα, δηλαδή να τα βγάζει εντελώς τρίματα, και έτσι ανάλογα με τη χρήση, δηλαδή όταν θέλουμε να βάλουμε wood chips για το κομπός, πρέπει να τα δουλεύουμε στο τέρμα του, να είναι βιδωμένο τέρμα έτσι ώστε να γίνουν όσο πιο ψηλά γίνονται. Ενώ όταν τα θέλουμε όπως το δουλεύω εγώ τώρα, ανοιχτό σχεδόν, για να ρίχνω γύρω από τα δέντρα έτσι ώστε να επιβραδύνω την ανάπτυξη των ζυζανίων, θα κάνει κάπως έτσι. Δηλαδή έχει και μεγάλα κομμάτια, αλλά και μικρότερα. Αυτά δεν κάνουν για κομπός, γιατί από την άποψη ότι θα αργήσουν πολύ να γίνουν. Θα αργήσει πολύ η αποσύνθεσή τους. Αλλά για να φτιάξουμε διαδρόμους για τον κήπο ή να ρίχνουμε γύρω-γύρω από τα δέντρα για να κρατάει το χώμα την υγρασία, είναι πολύ βολικό. Και φυσικά καθαρίζουμε και τον κήπο μας, χωρίς να είμαστε αναγκασμένοι να καίμε και χωρίς να μεταφέρουμε τα κλαδιά σε κάποιο συγκεκριμένο σημείο. Μπορούμε εύκολα με αυτό το μικρούλι να το πηγαίνουμε εύκολα. Το μειονέκτημά του βέβαια είναι ότι έχει μικρό κάδο, είναι μόλις 60 λίτρα. Είναι δυνατό, έχει 2.500 βατ, είναι 3,5 ύπους σχεδόν, 3,4 νομίζω ύπους έχει το μοτέρ και έχει 8 μαχαίρια μέσα η τροχαλία. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το παρατηρήσετε, θα προσπαθήσω να φωτίσω λίγο μέσα να δείτε. Αυτό το γρανάζι έχει 8 μαχαίρια και γυρνάει. Και έχει, λέει παιδιά, 4 πόντους ξύλα, 4 πόντους διάμετρο κοπής. Αυτό είναι τριάρι. Αυτό είναι τεσάρι, σίγουρα. Πάμε να το τεστάρουμε. Τρίματα. Και το τεσάρι το πέρασε. Ναι. Με δυσκολία βέβαια το κόλλησε εδώ, γιατί ήταν οριακό. Έχει εδώ, όπως βλέπετε, ένα μεγαλύτερο άνοιγμα για να επιτρέπει να μπουν μέχρι συγκεκριμένου μεγέθους κλαδιά, το οποίο είναι 4 και κάτι. Αλλά ό,τι περνάει από εδώ το κατεβάζει. Το κάνει τρίματα δηλαδή. Και κάθε τόσο, παιδιά, άδειασμα. Αυτό είναι
μειονέκτημα. Τα 60 λίτρα είναι μειονέκτημα. Αυτό θα πρέπει να το επιμεληθώ. Να βάλω μια ασφάλεια εδώ για να μπορεί να δουλεύει και με κάποιο άλλο τρόπο ίσως να το υπερυψώσω λίγο και με κάποιο άλλο τρόπο να βάλω μια μεγαλύτερη λεκάνη κάτω και να μαζεύω περισσότερα. Ή να τα αφήνω κάτω στο χώμα και μετά να τα παίρνω και να τα αποθηκεύω στους σάκους. Μας έβαλα λίγο μέσα για να δούμε τη δουλειά εκ των έσω. Όταν το κλαδί είναι ευθείο, όσο ευθείο μπορεί να είναι, δεν έχει κανένα πρόβλημα και το καταπίνει. Τώρα θα δοκιμάσω με ένα που έχει πολλά παρακλάδια. Αυτό είναι από την περικοκιά. Ούτε σε αυτό θα δείτε έχει πρόβλημα. Το μόνο που μπορεί να δημιουργηθεί είναι ότι μπορεί να θέλει λίγο υποστήριξη, γιατί τα παρακλάδια του φρακάρουν εδώ και κρατάνε αντίσταση, δεν το αφήνουν να προχωρήσει προς τα κάτω. Αλλά δεν έχει πρόβλημα να το φάει. Θα διαλέξω κι άλλο ένα μεγάλο. Ένα λίγο περίεργο, ας πούμε. Αυτό είναι σχεδόν 2 μέτρα το κλαδί. Και κάτω η διάμετρός του είναι 3 με 3,5 πόντους. Από το ιδνί που χωράει στη θήκη του δεν έχει πρόβλημα. Αυτό που δεν έχει και πολλά παρακλάδια θα δείτε θα το καταπιεί μέχρι τέλους. Και όσον αφορά την κοπή δεν αλλάζει κάτι εφόσον το έχουμε ρυθμίσει εκεί. Είναι τρίματα. Μπορεί να βρείτε και κανένα τέτοιο μέσα από αυτά τα λεπτά. Όταν είναι πολλά μαζί και πιάσει το γρανάζι του χοντρό μαζί με τα λεπτά, μπορεί να το δείτε έτσι τσακισμένο, απλά και όχι θρηματισμένο. Αλλά γενικά, παιδιά, είμαι ευχαριστημένος. Αυτά είχαμε, φίλοι μου, τελειώσαμε. 3 δεντράκια, ακλαδιά, περικοκιά και λίγα κλαδέματα από τη καρυδιά μας. Αυτά είναι της καρυδιάς. Κοιτάξτε, ούτε λίγο ούτε πολύ, μαζέψαμε 8 κάδους. 8 κάδους των 60, γύρω στα 450 λίτρα από wood chips. Αρκετά είναι, θα μας είναι πολύ χρήσιμα. Παιδιά, καθαρίσαμε από τα κλαδιά. Έχουν μείνει μόνο κάτι ψηλά, τα οποία δεν μπαίνω στη διαδικασία καν να τα περάσω από τον κλαδοθρηματιστή. Αυτά θα τα πάρει η μηχανή του γκαζόν και θα τα κάνει σκόνη. Θα πάνε για κομπόστ. Φίλοι μου, αρχικά είχα μια σκέψη να κάνω ένα συνδυαστικό βίντεο, αλλά στην πορεία άλλαξα γνώμη. Νομίζω ότι αξίζει να έχει ένα βίντεο από μόνο του αυτό το μηχάνημα που θα μας εξυπηρετήσει τόσο πολύ στον κήπο. Να είστε καλά, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο.